There will a stomping in a zoo. Check the vocals animals get it right. Γεια σας παιδιά, MC Boys Boys εδώ. και σήμερα παίζουμε Minecraft. Όπως και πάντα. Ναι, αυτός είναι ο Ιωάννης εδώ που κοιτάει τον αέρα. Εγώ είμαι ο Φλόρος Στίβη. Και πάμε να παίξουμε Bed Wars όπως πάντα στο Ναι. Hive Server. Μπορείτε, ναι, αφήστε το, σκέφτηκα κάτι αλλά μετά το μετάνιωσα. Μπήκαμε στο Bed Wars. Για μένα το αγαπημένο μου minigame είναι το Bed Wars. Όπως και εμένα. Είμαστε Και γι' αυτό συνήθως θα παίζουμε Bed Wars. καμένοι. Εντάξει, δεν είμαστε τόσο καμένοι. Με το Minecraft, με το Bed Wars είμαστε καμένοι. Ναι. Με το Minecraft όχι τόσο. Θα πρέπει να είναι κοντά το μικρόφωνο σε μένα για να ακούγομαι καλύτερα. Αλλά πατάτες, 8. Φυσικά και είναι 8 οι πατάτες. Πατάτες. Γιατί οι πατάτες είναι πολύ ωραίες. Να γράψετε στα comments Αν ποιος σας αρέσουν οι τρώει... πατάτες. Ναι, και ποιος τρώει πολλές πατάτες. Παίζουμε στο Igloo. Τέλεια. Για τους δύο εσείς που θα μας βλέπετε. Που θα είστε μόνο 2 άτομα γιατί... Ναι. Ναι, Ο ένας θα είμαι εγώ και ο άλλος ο Ιωάννης. όπως πάντα. Καλά, εντάξει, μπορεί να μεγαλώσει. Να μεγαλώσουμε. Τώρα βλέπετε τον Δημήτρη να παίζει. Ναι, να κάνω... Αυτός που μιλάει λίγο πιο είναι ο Δημήτρης. Ναι, δηλαδή όχι αυτός που μιλάει τώρα. Αυτός που μιλάει τώρα είναι ο Δημήτρης. Ναι, αυτός που μιλάω εγώ. Τι? Και εγώ που μιλάω τώρα είμαι ο Ιωάννης. Ναι, Μπορείτε να με λέτε και Ions. Θα τον ακούσετε κάποιες φορές να μου λέει Ions. ναι, γιατί χοντρές πατάτες. Γιατί είναι το παρατσούκλι μου. Ναι, και είναι χοντρή η πατάτα. Εντάξει. Δεν έπρεπε να το πω αυτό. Μα είσαι πατάτα. Η Παναγιά μου. Επειδή ο Ιωάννης τώρα μαζεύει... Fuck. Επειδή ο Ιωάννης τώρα μαζεύει το γλυκό και αγαπημένο iron, Μαζεύω iron για να κάνουμε upgrades. εγώ κάνω εδώ τις βλακίες μου. Γιατί το δεύτερο μου όνομα είναι Βλάκας. Ναι, το λένε Δημήτρη Βλιάκα. Βλιάκα. Βλιάκα με γιώτα στη μέση. Just to know. Έχουμε κάνει 500 εκατομμύρια βίντεο, αλλά το προηγούμενο δεν είχε το Minecraft μέσα. Ναι, δεν είναι... Στο προηγούμενο είχε το Minecraft, δεν ακουγόμασταν εμείς. Οπότε ήταν όλα bloopers. Δεν θα τα ανεβάσουμε σαν bloopers, όχι. Όχι, δεν θα ανεβάσουμε βίντεο bloopers. Δεν είμαστε Βλιάκες. τέτοια άτομα. Κάντε Είμαστε επίσης subscribe στον Ξαντεράλ. Ξαντεράλ. Το Ξαντεράλ. γράφει η οθόνη. Ναι, κάπου θα το γράφει. Αυτά. Είναι Δείτε το ένας βίντεο. φίλος μου πολύ καλός στο Minecraft. Που παίζει Minecraft. LOL. Αυτά τώρα. Ελπίζουμε να παρακολουθήστε σας το αρέσει βίντεο το βίντεο. Και Α, ωραία, ανέβηκα στη κορφή. μπορεί κάποιες φορές που άμα κάνουμε βλακίες να νευριάσουμε και να μιλάμε λίγο περίεργα. Άμα βρίσουμε από τα νεύρα μας, δεν φταίμε. Τα νεύρα μας φταίνε. Ο Δημήτρης βρίζει, δεν πειράζει. Δεν βρίζω, εσύ βρίζεις. Και οι δύο βρίζουμε. Εντάξει. Ναι. Ιωάννη, κοίτα πάνω. Έχω ένα ζωή. Τι είναι φάει. αυτό. Κοίτα λίγο, έλα λίγο μπροστά μου. Ξέρω τι είναι. Τι είναι. Χοντρή πατάτα. Δεν είναι χοντρή πατάτα. Αποκλείται είναι χοντρή πατάτα. Είναι κύβος του Ρούμπικ. Κοίτα λίγο, κοίτα λίγο. Κοίτα πάνω ρε βλάκα. Ναι, ξέρω, είναι ένα τέτοιο. Τι είναι αυτό. Δείχνει ποιο χρώμα είσαι. Α, Όχι, ρε φίλε. μην το χαλάσεις, έχω σπαθεί βλάκα. Ο Δημήτρης κάνει και κάποιες φορές βλακίες, δηλαδή μπορεί Να καταστρέφω τα μπλοκ που είναι. που είμαι πάνω εγώ για να με ρίξει κάτω. Φύγε όμως να φτιάξω. Σαν τους νουμπάδες είμαστε. Πάμε τώρα να καταστρέψουμε τους αυτούς εδώ. Να κάνω το jump, το κάνω. Είναι ήδη καταστραμμένοι. What the Οκ, fuck. είμαστε μια χαρά, ναι. Έχουν ήδη καταστραφεί οι γκρι. Ναι, και χαλάσαμε τόσο χούλ για το τίποτα. Δεν Πάμε στους πειράζει. πράσινους. Ναι, έχω κι άλλο γουλ. Έχω Πόσο? 64, 64, 62, 32.
Μια χαρά είμαστε. Έχω μόνο 9. Έχω μόνο μπάμπης. Πού χτίζει ρε βλάκα. Έλα ρε. Γιατί πάω στο Diamond πήγαινα. Εντάξει, δεν πειράζει, καλά κάνω. Πάμε να καταστρέψουμε attack. Ιωάν, επειδή εγώ θέλω να πάω λίγο να πιω νερό, κάνε εσύ τα πράγματα. Έτσι. Ωραία παιδιά. Έχω πάρει εγώ τον υπολογιστή τώρα. Γιατί είμαστε υπολογιστή και λάπτοπ. Και βλέπετε το Δημήτρη, βλέπετε εμένα βασικά πιο Δημήτρη. Έχω να σας πω πως ο Δημήτρης είναι λίγο καλύτερος από μένα. Στο Minecraft παίζει πιο πολύ καιρό και αυτός μου είπε να το κατεβάσω. Όχι ότι εγώ δεν το ήξερα αυτό, το ήξερα το παιχνίδι. Απλώς δεν το έχω κατεβάσει ποτέ. Και νόμιζα ήταν βλακία, αλλά όταν το είδα είπα καλό είναι να μην το κατεβάσω, να το κατεβάσω. Όπως τώρα όμως βλέπετε πέθανα. Και παίζω από το λάπτοπ. Αυτό που βλέπετε τώρα... Oh! Τον σκότωσα, οκ. Okay. Γύρισε ο Δημήτρης. Θέλω να πιει λίγο νερό. Γύρισα παιδιά. Σκότωσα ένα διαμοντά. Ένα διαμοντά, οκ. Οκ. Έχω υπερβολικά πολύ γουλ. Πού είσαι? Πέθανα. Έλα κοντά μου. Ακούγομαι καλύτερα. Σε περιμένω εδώ. Έλα πιο κοντά. Σε περιμένω εδώ. Έλα πιο κοντά. Είμαι πιο κοντά. Εντάξει. Εντάξει. Μας καθίσουμε το κρεβάτι. Τι? Κι εγώ πέθανα. Γρήγορο μάτς φάση. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν Ελπίζω ήταν να το σας βίντεο. άρεσα, σας τρολάρουμε. Θα παίξουμε άλλο ένα ματσάκι. Ναι, γιατί είναι πολύ μικρό το βίντεο και δεν θέλουμε. Και μετά θα δούμε ανάλογα πόσο μεγάλο θα είναι. Και... εντάξει. Ναι, Παίζουμε τώρα. ναι. Τώρα τρώμε και λίγα φρουτάκια. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Βρήκω κοκέτσι. Από το Σκλαβενίτη. Ναι. Διαφημίζουμε κιόλας. Σκλαβενίτη να μας δώσει λεφτά. Έλα κοντά. Καμού. Σκλαβενίτη σπονσόρ. Κάνουμε σπόνσορ. Έλα κοντά όμως. Φέρει κοντά Σκλαβενίτη. Για να πάθετε καλύτερη διάρκεια. Ο Βλιάκας κάνει το Βλιάκα τώρα που τη βλέπετε. What the fuck, nigga. Ακούγεται και λίγο περίεργο τώρα. Επειδή τρώω βερίκοκο. Ναι, είναι λίγο Κοκόκο. Βλιάκας. Τσοκολάτσο. Μακι. Λοιπόν, θα κάνουμε επίθεση στους τέτοιους, τους... Movie Blade ήταν αυτή, δεν ξέρω. Είμαστε οι κόκκινοι. Γιατί οι κόκκινοι είναι τέλειοι. Α, η μπλε είναι. Ιωάννη, σε ποιο version είναι? Νομίζω στο 1,2. Στο όχι. Στο πιο καινούριο. Γιατί ρε φίλε? Βλέπετε συνέχεια πως αυτοκτονεί ο Δημήτρης. Ναι, το κάνω επίτηδες γιατί... Βλέπετε αυτοκτονεί και του λέω συνέχεια να έρθει κοντά γιατί δεν ακούγομαι εγώ. Δεν θα ακούγομαι στο τέλος γιατί είναι βλάκας. Φύγε από τα... Α, εντάξει, μην φύγεις, φυσικά έχω κάνει τα upgrades. Πάμε απευθείας stack, έλα. Πάρε σπαθί και χούλ. Πάρε σπαθί και χούλ. Σπαθί και γουλ. Ουλ, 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 ουλ. Μπορεί κάποια μέρα να κάνουμε και face reveal.
άμα μαζέψουμε πολλούς subscriber και στους 50 subscriber θα κάνουμε και τέτοιο Q&A. Καλά, όχι δεν θα δείτε ποτέ τη φάτσα μας, ας πούμε, στα Instagram, στα Facebook και αυτά. Ναι. Απλώς έτσι το λέω. Σκάσε ρε βλάμενο. Πήγα να πω βιάκα. Γιατί να μην έλεγες δουλειάκα. Είναι κακό. Εσύ είσαι κακός. Το ξέρω. Όπως σας είπαμε και στην αρχή, μπορεί να βρίσκουμε λίγο, αλλά δεν πειράζει. Πρώτη γυμνασίου πάμε πλέον. Είμαστε άντρες. Επιτέλους πρώτη. Ελπίζουμε να πάτε και εσείς έκτη και να τελειώσετε και εσείς το δημοτικό. Ή να είστε ήδη έκτη και να έχετε τελειώσει βασικά ήδη το δημοτικό. Ναι. Γιατί άμα είσαστε κάτω από έκτη δημοτικού, καλό δημοτικό. Καλό δημοτικό. Κακός. Είμαι Ακριβώς. κακός. Λαγκάρω λίγο. Εγώ αυτοκτονάω λίγο. Εγώ πήγα να αυτοκτονήσω λίγο, αλλά δεν αυτοκτόνησα. Έχεις κάνει Ουα, τα. ουα, ουα, ναι. Έκανες jump. Ναι, και αυτοκτόνησα. Μη πας ακόμα. Θέλω να πάμε μαζί. Εγώ έχω πάει ήδη. Και κάνεις κύκλους. Έλα. Να ξέρετε, εγώ είμαι καλύτερος από τον Ιωάννη στο PvP. Γενικά στο Minecraft. Το PvP, όχι γενικά. Ζεις. Ναι, και κατέστρεψα το κρεβάτι τους και σκότωσαμε και τον. Εγώ τον σκότωσα νομίζω. Όχι, εγώ τον σκότωσα και αυτοκτόνησα μόλις τώρα. Τι λέει ρε, εγώ τον σκότωσα. Ανανάς 1, 2, 3 Έλληνες είναι αυτός, Οπ. Έχουμε Ελλάδα τώρα. Manga, it's dead manga. Εγώ τώρα δεν είμαι dead. Τώρα είμαι alive. Εγώ είμαι dead. Είμαι dead, παιδάκια. Είμαι dead. Σπάστης νεύρων. Έλα εδώ. Παιδιά, είμαι σπάστης νεύρων. Μην. Άμα ακούσετε ένα. Κλείστε απευθείας τα ακουστικά σας γιατί είναι σπαστικό Και τα αυτιά σας και μπορεί να πάθετε καρκίνο στα αυτιά. Το λέω από τώρα. όπως έχω εγώ. Έλα κοντά. Έχω καρκίνο στο κόλλο. Μην τα λες αυτά, δεν πρέπει να μαθαίνουν τα προσωπικά μας στοιχεία. Έχεις δίκιο. Άμα δείτε στις ειδήσεις παιδί με καρκίνο στο κόλλο που πέθανε επειδή έπαιζε Minecraft, εγώ είμαι αυτός. Εσύ είσαι αυτός. Just to know. Απλά για να γνωρίζετε μόνο. Γιατί ο Δημήτρης είναι καρκινόκολλος. Και με λένε Κωνσταντίνο. Όντως δεν το λένε Δημήτρη. Συγγνώμη, λάθος μου Δημήτρη. Κωνσταντίνο με λένε. Κωνσταντίνε, συγγνώμη. Είμαστε αστείοι. Το ξέρω. Έχουμε χιούμορ. Προσπαθούμε να είμαστε αστείοι βασικά. Για να κάνουμε τους δύο. Τα δύο views 102. Oh, fuck. Οκ. Γεια σου. Γεια σου Κωνσταντίνε. Με λένε Δημήτρη. Κωνσταντίνε σε λένε. Ναι, συγγνώμη. Δεν είμαστε. Τι είπα να κάνεις εσύ εκεί, θα σε χτυπήσω. Να σας πούμε είμαστε Αθηναίοι, εμείς δεν είμαστε κοριό. Κόριο. Ο Ιωάννης έχει μια μάνα που τη λένε... Κωνσταντίνο. Ναι. Και ένα πατέρα Να που κάνω το το λένε- jump. Είμαι βλάκας. Που το λένε Γεωργία. Τον Όντως. πατέρα μου το λένε Γεωργία και τη μαμά μου τη λένε Μπάμπη. Εμένα το πατέρα μου το λένε μπαμπά. Έχω 12 emeralds. Αλλά δεν ξέρω τι να κάνω. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω Ελπίζουμε- να σας άρεσε. Κάντε Σας ένα like. τρολάρουμε, δεν είναι αυτό το βίντεο. Πρέπει πρώτα να τελειώσει το Κωνσταντίνο. Εγώ αυτοκτόνησα με τα 12 emeralds. Για ποιο Φοβερό. λόγο, αυτός είναι αντίπαλος. Ναι, αυτός είναι νεκρός. Oh. Εδώ βλέπετε τα καλά plays του Δημήτρη. Blue has been eliminated. Οκ, πάω να πάρω γκέουλες. Σταμάτα. Εσύ είσαι μάτα. 5 και... Εμείς ποιοι είμαστε ρε?
Εμείς είμαστε οι κόκκινοι. Αυτοί εδώ. Να σας πούμε ότι είμαστε και αεκάρα εμείς. Να, κοέω, κοέω. Με λένε Νίκο, Και με εμένα λένε Γιώργο. Μπάμπη, με λένε Κωνσταντίνο και Τσουνάμι. Τσουνάμι. Ταν, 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 ταν. Να κάνω το jump. Έχω 10 diamonds, αλλά αξίζει το Πάω κόπο. να δίνω τους ματζέντας. Εγώ τους κίτρινους. Αφού οι κίτρινοι είναι αιτζίδες, άσου τους κίτρινους. Μη μιλάς ρε βλάκα. Βασικά μπορεί να είναι και Dortmund. Τι? Χαμώ το... Δεν έχεις πλάκα. Παράτα το. Ξέρει. Παράτα το. Oh, fuck. Τι θέλει να κάνει αυτός, ας πούμε, τώρα θέλει να με σκοτώσει με το χουλ, κατάλαβα. Έχετε φάει ποτέ πέτρες? Εγώ ναι, είναι πολύ ωραίες. Δεν σε ρωτήσαμε. Ναι, αλλά μόνος με ρώτησε. Οκ. Ταραναν, ταν. Άντε γεια, κατέστρεψε το κρεβάτι των κόκκινων. Ναι, το κρεβάτι σου, βλάκα. Το κρεβάτι σου, ρε. Ρε, τι... Οι κόκκινοι είμαστε Άντε εμείς. ρε, βλάκα, που Κύριε. θα με φας κιόλας, βλάκα. Οι κόκκινοι είμαστε εμείς. Yellow has been eliminated, βλάκα, βλάκα, είσαι πολύ βλάκας. Να μην πως θα με φας, βλάκα. Τάκ. Οκ, είμαι ζωντανός. Έχω καταστρέψει ματζέντα. Όντως, εγώ κατέστρεψα τους κίτρινους. Μένει μόνο η μπλε. Παίζει να το πάρουμε αυτό το παιχνίδι, παιδιά. Και η μπλε είναι άχρηστη γιατί σκοτώνω έναν μπλε συνέχεια εγώ. Δεν είμαστε η Πορτοκαλία. Τι! Πώς έπεσα, πώς έπεσα. Πείτε μου πώς έπεσα. Πάω να κάνουμε επίθεση. Εγώ έχω κάνει ήδη ρε επίθεση, έχουμε καταστρέψει πόσα κρεβάτια. Έχω Ναι, λέω καταστρέψει να δύο πάμε να κρεβάτια. κάνουμε επίθεση στους Άκουα. Α, ναι, είναι μόνο η άκουα, πάω. Περίμενε, πάμε μαζί. Σιγά μου σε περιμένω τώρα. Με λένε Πόρτο, Κάλι και θα σε στείλω στη Μαδαγασκάρη. Παιδιά, να ξέρετε, εγώ με τον Ιωάννη, Είμαστε από τον Άγιο Δομήνικο. ναι, είμαστε Killer Coco. Είμαστε Gangsta Loco στον Αγιο Δομήνικο. Είναι χαζοί αυτοί, έχουν φτιάξει μόνο κρεβάτι από χουλ. Όμως είναι καλοί αυτοί γιατί έχουν καλό... Βλάκα, τι hacker που είναι αυτός, ο Χιζόκο. Τι, Ο Χιζόκο είναι hacker. Είμαι ο καλύτερος από αυτόν και με σκοτώνει... Οκ. που δεν ξέρεις πως είσαι καλύτερος από αυτόν. Αυτό σε σκότωσε. Ενώ είχα καλύτερο σπαθί, καλύτερο armor. Α, καλά πάνω τους φάω το κρεβάτι. Το κρεβάτι σου δεν είναι καθόλου καλά φτιαγμένο, έχουν μόνο χουλ. Αλλά θα σου έρθει πάλι αυτός ο βλάκας και θα σφάει. Δεν έχω πεθάνει. Αχα. Ωραίος, πάρτε και τα diamonds. Πάρτε τα diamonds και φύγε ρε. Fuck. Έπεσα πάνω στο trap. Είχανε βάλει trap. Και πέθανες. Ναι, είμαι νεκρός. Αλλά αναγεννήθηκα. Θέλουμε Πάμε. diamonds. Δεν πειράζει τώρα, πάμε. Πρέπει να κάνουμε το upgrade για τα gold. Ποιος νοιάζεται, αφού σε λέω θα τους φάμε. Χρειάζομαι 10. Τι φλέκες κάνω, μόνο αυτό το σπαθί μπορώ να πάρω. Έλα, Εγώ το κάνω που έχω σπαθί. πάρε. Έλα παιδιά, αυτό το μάτι το έχουμε. Το έχουμε, φυσικά και το έχουμε, αφού είναι άσχετη. Δεν ξέρουν να παίζουνε. Μόνο εμείς ξέρουμε να παίζουμε. Είμαστε οι Οι MC, MC Boys. Boys. Boy? Boy, what up, boy? Μην πας. Έχω πάει ήδη. Θέλω να πάμε μαζί. Ναι. Σε περιμένω. Όχι, κάτσε, έχουν κενό το κρεβάτι τους. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σταμάτα ρε. Πλάκα κάνω, απλά τώρα τους κατέστρεψε το κρεβάτι. That easy. Και ναι, κατέστρεψα και έναν από αυτούς.
Μας μένει ο Χιζόκος. Αυτός είναι Fuck, fighter. fuck. Πού είμαι? Πέθανα. Βρες το Χιζόκο, το Χισόκο. Δεν ξέρω καν που είμαι. Φαντάζεστε να γινόταν να γίνει TP. Θα ήταν τόσο τέλειο. Θα γράφαμε TP Χισόκο και θα τον τρώμε τη μία. Τι είναι το TP? Τηλεμεταφορά. Teleport. Α, Γίνεται μόνο στο... spectator. Γίνεται μόνο στο creative όταν παίρνει τους φίλους. Αν ναι, δεν έχεις φίλους. Οκ. Τώρα πρέπει να βρούμε αυτόν τον Χισόκο. Εγώ νομίζω έχω φτάσει στο Aqua. Εγώ είμαι στο Aqua. Εγώ δεν είμαι στο Aqua. Πού είναι η Aqua? Εδώ είσαι στο Aqua. Κοίτα. Από πίσω σου. Εδώ. Η Εδώ. Aqua πού είναι? Εδώ. Από εδώ. Αυτή είναι η Aqua. Πω τι Κωνσταντίνος που είμαι ρε. Είσαι ο Κωνσταντίνος από το